Φίλες και φίλοι, έχω τη χαρά σήμερα να βρίσκομαι στο F-Gene Nutrition και την τιμή να έχω κοντά μου την διαιτολόγο, κλινική διατροφολόγο Κατερίνα Κονδάκη, με την οποία θα μιλήσουμε για την διατροφή μας. Κυρία Κονδάκη, ευχαριστώ πάρα πολύ για την αποδοχή της πρόσκλησης στην εκπομπή. Είναι τεράστια η τιμή. Να είστε καλά, είναι δική μου η τιμή. Χαίρομαι ιδιαίτερα που είστε εδώ. Κυρία Κονδάκη, ποιος είναι ο ρόλος μιας σωστής, ισορροπημένης διατροφής για την γενική μας υγεία και την ψυχολογία μας? Η καλή διατροφή αφορά και το σώμα και το πνεύμα, αλλά και την ψυχική μας διάθεση. Άρα γινόμαστε αυτό που ουσιαστικά τρώμε. Αν τρώμε σωστά, ισορροπημένα, με πολλές βιταμίνες, πολλά αντιοξυδοτικά, όλα σε ισορροπία και μέτρο, έχει σημασία, τότε θα είναι και το σώμα μας καλά και το μυαλό μας δυνατό, αλλά και η ψυχή μας σε καλύτερη διάθεση. Τι επιπτώσεις έχει λοιπόν η έλλειψη βιταμινών στην υγεία μας? Αναλόγως της ελλείψης τώρα. Μπορεί από απλώς μια ελαφριά απώλεια μνήμης, από ο σίδηρος, ας πιάσουμε το σίδηρο, γιατί υπάρχουν διάφορες βιταμίνες που επηρεάζουν διαφορετικά. Από απώλεια μαλλιών, κακή ποιότητα νυχιών, μέχρι και πολύ σοβαρότερες παθήσεις. Τι θα πρέπει να περιλαμβάνει μια σωστή διατροφή σε εβδομαδιαία βάση? Μέσα στην εβδομάδα μας πρέπει να έχουμε οπωσδήποτε ένα special γεύμα με ψάρι. Ξέρω ότι δυσαρεστώ πολλούς, παρόλο που είμαστε στην Ελλάδα, πρέπει τουλάχιστον μία φορά την εβδομάδα να τρώμε ένα καλό ψάρι. Τουλάχιστον 1 με 2 φορές όσπρια και λαδερά. Οπότε τις υπόλοιπες μέρες 3 τις μοιράζουμε σε κρέας, κόκκινο και λευκό. Κάποιος ο οποίος έχει αλλεργία στο ψάρι, που ακούμε συχνά για τέτοιου είδους τροφικές αλλεργίες, με τι θα μπορούσε να το αντικαταστήσει? Λοιπόν, το ευτύχημα είναι ότι δεν μπορεί να έχει αλλεργία σε όλες τις μονάδες των ψαριών. Έχει σε κάποια αμινοξέα, που σημαίνει ότι μπορεί κάποια να την έχουν γλιτώσει. Άρα εκεί θα μας βοηθήσει πάρα πολύ πάλι ένας έλεγχος τροφικής δυσανεξίας, πολύ στοχευμένος και από γιατρούς μόνο από γιατρούς, να το τονίσουμε αυτό, για να μπορέσει να ξεπεράσει αυτή τη δυσκολία, να παρακάμψει την ομάδα, γιατί είναι ομάδες συνήθως, των τροφών που δεν μπορεί να καταναλώσει και να αναπληρώσει με αντίστοιχες τροφές που έχουν τα ίδια απαραίτητα αμινοξέα και βιταμίνες. Και αντίστοιχα οι vegan με τι μπορούν να αντικαταστήσουν το κρέας? Πάρα πολύ ωραία ερώτηση και είμαι σίγουρη ότι θα το έχουν ρωτήσει, θα το έχει ρωτήσει και το κοινό αυτό. Στους vegan και στους vegan, εκτός του ότι υπάρχει το εξής παράδοξο, συνήθως παρατηρείται μη έλλειψη σιδήρου, ενώ θα περιμέναμε να έχουν έλλειψη σιδήρου. Οπότε θα κάνουμε πρώτα ένα προληπτικό έλεγχο να δούμε σε τι κατάσταση βρίσκεται και αναλόγως πάλι τις ελλείψεις που έχει μπορούμε να τον οδηγήσουμε σε σύνδετες τροφές όπως φακί μαζί με ρύζι ή αρακά με καλαμπόκι, γιατί υπάρχουν κάποιοι συνδυασμοί που τους λέμε εμείς μαγικούς. Συνθέτουν καλά αμινοξέα και μπορούν να μας δώσουν ό,τι ακριβώς μας δίνει το κρέας και το ψάρι. Πόσα γεύματα την ημέρα θα πρέπει να καταναλώνουμε? Την ημέρα καλό θα είναι να έχουμε ανατακτά χρονικά διαστήματα γεύματα για να μας δίνει ενέργεια και να μπορούμε να τροφοδοτούμε και τον εγκέφαλο και την καρδιά και το στομάχι με την ενέργεια που απαιτείται. Αυτό όμως δεν σημαίνει ότι είναι γενική οδηγία για όλους. Δηλαδή, ένας διαβητικός θα ακολουθήσει τις οδηγίες του διαιτολόγου του και του γιατρού του. Ένας άνθρωπος ο οποίος εργάζεται πάρα πολύ σκληρά και έχει δύσκολο ωράριο, δεν μπορεί να κάνει διαλυματική, να κάνει ένα 3ωρο γεύμα. Άρα θα πρέπει λοιπόν να στηθεί το ημερήσιο διαιτολόγιο του πάνω στις ανάγκες και τις απαιτήσεις του συγκεκριμένου ατόμου. Το θέμα που θίξατε όσον αφορά